Πάμε να δούμε τι πρέπει να αναρωτηθούμε πριν αγοράσουμε ένα μονόπετρο. Αρχικά πρέπει να δούμε σε τι σχήμα διαμαντιού θέλουμε να κινηθούμε. Για πολλά χρόνια έχει εδραιωθεί πως το μονόπετρο είναι το Round Brilliant. Τον τελευταίο καιρό όμως υπάρχουν πολλά σχήματα όπως Oval, Marquise, Emerald, που αποτελούν και αυτά πλέον πολύ ωραίες επιλογές για ένα μονόπετρο. Αφού κατασταλάξουμε στο σχήμα της πέτρας μας, έχουμε έπειτα μία πληθώρα επιλογών για το δέσιμο του δαχτυλιδιού. Μπορούμε να πάμε είτε σε κάτι πιο κλασικό και minimal, το οποίο εστιάζει στο διαμάντι, είτε σε κάτι πιο εντυπωσιακό με πλαϊνές πέτρες. Έπειτα πρέπει να επιλέξουμε το χρώμα του μετάλλου: λευκό, κίτρινο ή ροζ. Με γνώμονα ότι μιλάμε για λευκά διαμάντια, το λευκό χρυσό αναδεικνύει τα χαρακτηριστικά μιας καλής πέτρας. Το κίτρινο και το ροζ αποτελούν και αυτά πολύ ζεστές και διαχρονικές επιλογές. Και τα τρία χρώματα όμως είναι πολύ εύκολο συνδύαστα με άλλα κοσμήματα όπως τη βέρα ή άλλα δαχτυλίδια. Όπως είχαμε αναφέρει σε προηγούμενο βίντεο, η τιμή των διαμαντιών καθορίζεται από τα 4C. Επομένως, μικρές διαφορές στο χρώμα, την κοπή, την καθαρότητα και το βάρος μπορούν να μας κάνουν μεγάλες διαφορές στην τιμή. Εμείς θα εστιάσουμε στο να βρούμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα που εκμεταλλεύεται στο μέγιστο αυτούς τους 4 παράγοντες. Και φυσικά σε όλα αυτά είναι πολύ σημαντικό το διαμάντι μας να συνοδεύεται με ένα διεθνές πιστοποιητικό όπως αυτό του GAA, το οποίο μας διασφαλίζει για την εγκυρότητα των χαρακτηριστικών της πέτρας μας. Είμαστε εδώ για εσάς να σας βοηθήσουμε να κάνετε την τέλεια επιλογή για μια τέτοια ξεχωριστή στιγμή. Είμαι ο Δημήτρης Παπακοσταντής, απόφυτος γεμολόγος του GAA.